Γεια, είμαι ο Ερμής και σήμερα θα παίξουμε Imposter 3D. Αρχίζουμε. Ωραία, είμαστε στο λαβύρινθο. Θα παίξουμε 4 λεπτά. Περιμένουμε τώρα τους players. Στείλω μηνύματα, εγώ στείλω μηνύματα. Ωραία, θα έρθει κανένας. Περιμένουμε τώρα εμείς τους players εδώ πέρα. Κάνει ένας player. Ο πόνος μου. Γιατί δεν μπορώ να πατήσω play? Παιδιά, εγώ στέλνω τώρα μηνύματα. Θα έρθει κανένας. Δεν μπορώ να πατήσω και το play. Είμαι μόνος μου. Ήρθε και ένας άλλος. Καθίστε guys να έρθουν και οι άλλοι. Παιδιά, να το δείτε μέχρι το τέλος του game. Θα είναι πολύ ωραίο. Έχουν μπει 3 players. Λίγοι είναι. Εγώ τουλάχιστον 6 players θα θέλω να μπουν. 4 έχουν μπει τώρα. Τέλεια. 5-6 players. Να αρχίσουμε? Όχι, δεν θέλω να αρχίσουμε. Καθίστε άλλος ένας player, please. Κάτι informal players. Εντάξει, δεν μπορούμε. Guys, θα αρχίσουμε. Ωραία, παιδιά, δεν είμαστε εμείς ο imposter δυστυχώς. Ας ανοίξουμε εδώ πέρα το task. 1, 2, 3, 4, 5. Ξέρω να μετράω. Αυτός έχει ένα μονόκερο στο κεφάλι. Εγώ, παιδιά, κοιτάξτε πως είμαι. Κοιτάξτε, εγώ είμαι αυτός εδώ πέρα με το στέμα στο κεφάλι. Κοιτάξτε με, αν δείτε κανέναν τέτοιον, μην τον φάτε, please. Πάμε. Ένα μωράκι. Το βρήκα. Έχουμε κάνει ένα task και έχουμε βρει ένα μπεμπάκι, sorry. Αυτός εκεί πέρα τι φας τώρα? 2, 3, 4, 5. Τι φας αυτό? Μην έρθει. Imposter φοβάμαι. Πού είναι? Κι άλλο ένα μωράκι. Να κάνει και αυτό το task. Πού είναι ο imposter? Πάμε, είμαστε σε λαβύρινθο. Ο άλλος δεν κάνει τίποτα. Το μωράκι το πήραμε. Πάμε. Ένα box. Πάμε. Ο φακός μας έχει 35 μπαταρία, guys. Οπότε πώς να τον κλείσουμε? Τον κλείνω εγώ για λίγο. Για να μην χαλάσουμε πολύ μπαταρία. Πότε πήγε 30? Ευτυχώς. Και έχουμε ακόμα 2. Ο imposter για να μας βρει έχει ακόμα λίγα λεπτά. Και δεν μπορώ να μπω vent. Δεν μπορώ να μπω vent. No, δεν μπορώ να μπω vent. Γιατί? Δεν καταλαβαίνω. Αν μας φάει, παιδιά, ο imposter, τότε είναι ένα game σαν το hide and seek. Γινόμαστε κι εμείς imposter. Βέβαια, νομίζω πως αυτός ο imposter είναι λίγο τρελός, βέβαια. Κάμερα! Καμεραμάν! Ο άλλος ακόμα εκεί πέρα είναι. Έχω ανοίξει όλα τα ένα baby! Τέλεια! Να με! Τι γράφω πίσω από τη πλάτη. Open the docs. Box, ωραία. Ο άλλος κουνιέται, πως το έπαθε? Παιδιά, αν δείτε δεξιά, εκεί πέρα, δεξιά και πάνω, εκεί πέρα δείχνει που είναι οι players. Ο imposter που είναι? Έχω μια περιέργεια, είναι τρελός. Ένα vent. Πάλι δεν μπορώ να μπω. Τέλεια. Μην μου πεις πως είναι εδώ. Πού είναι αυτός ο imposter? 5 ώρες. Μήπως ψάχνει από την άλλη μεριά? Πού είναι? Guys. Εδώ πέρα που έχουμε βάλει το τράπο. Ένα μπιμπάκι, ναι. Αυτός κουνιέται μόνο εκεί πέρα. Είναι κότα, έτσι.
Πάμε λίγο προς τα εδώ. Ω, δεν είναι διέξοδος. Ω, εδώ πέρα έχει πολλά task. Oh my god. Πάμε. Πού είναι τα tasks? Πάμε, ωραία task. Παιδιά, νικήσαμε. Σε 5 δευτερόλεπτα νικάμε. 5 δευτερόλεπτα. Ωραία, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα και από μένα bye bye guys. Like και εγγραφή.